Τελικά υπάρχει κάρμα, υπάρχει αυτό που λέμε μοίρα. Είναι το μέλλον μας προδιαγεγραμμένο. Ό,τι είναι να συμβεί, θα συμβεί και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για να αλλάξουμε το πεπρωμένο μας. Ακόμα και έτσι να είναι η κατάσταση, δεν μας συμφέρει να σκεφτόμαστε έτσι. Γιατί αν είναι όλα προδιαγεγραμμένα και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για να βελτιώσουμε τη ζωή μας, για να αλλάξουμε το πεπρωμένο μας, τότε δεν έχει νόημα να προσπαθούμε. Ουσιαστικά μεταθέτουμε τις ευθύνες σε μια ανώτερη δύναμη και αυτό μας απαλλάσσει, νύπτουμε τα σχήρας μας, δεν προσπαθούμε καν να αλλάξουμε και να πετύχουμε τους στόχους μας και λέμε τι να κάνουμε, εγώ ήμουν άτυχος, εμένα το ζώδιό μου ήταν αυτό, εγώ γεννήθηκα σε κακή οικογένεια, εμένα η κυβέρνησή μου δεν με βοήθησε, δεν μου έδωσε τα κατάλληλα επιδόματα, τις ευκαιρίες που έπρεπε να έχω. Η θέληση και η σκέψη είναι αυτά που δημιουργούν την προσωπικότητά μας. Όλοι έχουμε θέλουμε να πετύχουμε διάφορους στόχους, έχουμε ωραίες ιδέες, αλλά οι ιδέες από μόνες τους δεν είναι τίποτα. Άμα δεν υλοποιήσουμε αυτές τις ιδέες, είναι σαν να μην υπήρξαν ποτέ. Οι πράξεις λοιπόν έχουν μεγαλύτερη βαρύτητα από τις σκέψεις, από τις ιδέες. Γι' αυτό είναι καλό να έχουμε και τη γνώση, αλλά να έχουμε και το θάρρος να εφαρμόσουμε τη γνώση σε πρακτικό επίπεδο και να βελτιώσουμε τη ζωή μας, να δούμε τους εαυτούς μας να βελτιώνονται και να πηγαίνουν εκεί που θέλουν να είναι. Μόνοι μας δημιουργούμε ένα φαύλο κύκλο μέσω των αυτοματισμών μας, μέσω της ρουτίνας μας και δεν μπορούμε εύκολα να ξεφύγουμε από αυτόν τον φαύλο κύκλο, διότι είναι στη φύση μας, είναι στην ανθρώπινη μας φύση να τεμπελιάζουμε, να λέμε ότι κάποιος άλλος φταίει για όλα αυτά που περνάμε, ότι φταίει κάτι που δεν μπορούμε να ορίσουμε εμείς οι ίδιοι και αυτό είναι το προβληματικό της υπόθεσης. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας κάτι, ότι έχουμε τη δύναμη, αν το θέλουμε, να βελτιώσουμε τη ζωή μας, από όπου και αν βρισκόμαστε. Ξέρω ότι πολλοί μπορεί να βρίσκονται σε μια άσχημη θέση, μπορεί να βιώνουν πόνο σωματικό, ψυχολογικό, μπορεί αυτή τη στιγμή να βρίσκονται στο νοσοκομείο, μπορεί να έχασαν κάτι πολύτιμο, κάποιον άνθρωπο που ήταν πολύ σημαντικός για αυτούς, αλλά πρέπει να θυμόμαστε όλοι κάτι. Πάντα μπορούμε να βελτιώσουμε τη ζωή μας. Όλοι μπορούμε να κάνουμε κάτι για να είμαστε πιο χαρούμενοι, πιο ευτυχισμένοι και να βοηθάμε και τους ανθρώπους γύρω μας με αυτόν τον τρόπο να κάνουν το ίδιο. Όμως για να πετύχουμε κάτι που ποτέ δεν είχαμε, πρέπει να κάνουμε κάτι που ποτέ δεν κάναμε. Η μέρα έχει 86.400 δευτερόλεπτα και μετράνε. Πρέπει να συμπεριφερόμαστε σε κάθε δευτερόλεπτο σαν να μετράει. Γιατί στην πραγματικότητα μετράει, τα δευτερόλεπτα περνάνε και η ζωή μας είναι περιορισμένη, δεν είναι ατελείωτη. Υπάρχει ένας συγκεκριμένος αριθμός βιβλίων που θα διαβάσεις, υπάρχει ένας συγκεκριμένος αριθμός ωρών που θα μιλήσεις με τους φίλους σου, με την οικογένειά σου, θα κάνεις το οτιδήποτε. Απλά δεν γνωρίζουμε αυτόν τον αριθμό. Και δεν ξέρω αν θα έπρεπε κιόλας να το γνωρίζουμε, αλλά πρέπει να συμπεριφερόμαστε σε αυτά τα δευτερόλεπτα, σε αυτά τα λεπτά της ζωής μας, σαν να έχουν αξία. Γιατί όντως έχουν. Και άμα τα αφήσουμε να περάσουν χωρίς να συνειδητοποιούμε πού τα ξοδεύουμε, στο τέλος θα έρθουμε σε μια κατάσταση να έχουμε φτάσει σε μια μεγαλύτερη ηλικία και να μην έχουμε πραγματοποιήσει τίποτα από αυτά που θέλαμε να κάνουμε και να μην συνειδητοποιούμε πώς βρεθήκαμε σε αυτή τη θέση. Και μετά αρχίζουν πάλι οι δικαιολογίες. Τώρα είμαι πολύ μεγάλος. Εντάξει, εσείς που είστε νέοι, ζήστε τη ζωή σας. Εμείς τώρα ξέρετε πώς είναι. Και όταν φτάσετε στην ηλικία μας, θα καταλάβετε. Όχι, δεν είναι έτσι. Είναι οι μεγαλύτεροι που πρέπει να δώσουν το παράδειγμα στους νεότερους. Να μην τα παρατάνε ποτέ. Τι πάει να πει είμαι μεγάλος? Αυτά είναι όλα δικαιολογίες. Λοιπόν, δεν μας φταίει ούτε η κυβέρνηση, ούτε ο καιρός, ούτε το οτιδήποτε άλλο δάσκαλός μας και η κακή οικογένεια που είχαμε στο παρελθόν. Ο μόνος που μας φταίει είναι ο εαυτός μας και ακόμα και αν δεν ισχύει, μας συμφέρει να συμπεριφερόμαστε σαν να είμαστε υπεύθυνοι για όλα. Σαν να μπορούμε να κινήσουμε τους πλανήτες αν το επιθυμούμε. Σαν να μπορούμε να φέρουμε το φεγγάρι κάτω στη γη αν το επιθυμούμε. Μας συμφέρει να συμπεριφερόμαστε σαν θεοί, γιατί μόνο όταν έχουμε μεγαλύτερους στόχους μπορούμε να πετύχουμε ευκολότερα τους μικρότερους στόχους. Και αυτό είναι ένα κόλπο, να σπάμε τους στόχους μας, τους μεγαλύτερους, σε μικρότερα τμήματα, σε στάδια, ώστε να ανέβουμε ψηλά και να πετύχουμε αυτό που θέλουμε. Σταματάμε να σκρολάρουμε και να ξοδεύουμε τα δευτερόλεπτά μας όπως να είναι και βάζουμε στόχους, τους υλοποιούμε κάθε μέρα. Μερικά λεπτά είναι πολύ καλύτερα από το τίποτα. Μία κάμψη την ημέρα είναι πολύ καλύτερη από καμία κάμψη την ημέρα. Να μαθαίνουμε μία λέξη στα γαλλικά κάθε μέρα
είναι καλύτερα από 0 λέξεις. Και μαντέψτε, σε 365 μέρες θα έχω μάθει 365 λέξεις γαλλικών χωρίς να καταλάβω πώς έγινε. Ένας από τους μακροχρόνιους στόχους που έχω είναι να κάνω κατακόρυφο με το ένα χέρι. Ναι, όμως εδώ και πολλά χρόνια έχω παρατήσει την προσπάθεια. Εξασκώ κατακόρυφο με 2 χέρια. Κάθε φορά από 1 λεπτό που είναι να αρχίσω την προπόνηση κάνω 3 λεπτά ουσιαστικά. 1 και 1 με διάλειμμα στη μέση. Αλλά συνειδητοποίησα ότι ενώ θέλω να κάνω κατακόρυφο με το ένα χέρι, δεν δουλεύω καθόλου το συγκεκριμένο στόχο μου και τον έχω παρατήσει εδώ και χρόνια. Και δεν εξασκώ τη συγκεκριμένη δεξιότητα. Και το σκέφτηκα χθες και με αυτό το βίντεο ήθελα να υπενθυμίσω σε όλους ότι πρέπει να έχουν ένα συγκεκριμένο στόχο, καλύτερα να τον γράψουν κιόλας για να τον σπάσουν ευκολότερα σε τμήματα, σε πιο εύκολα μέρη. Εγώ, ας πούμε, συνειδητοποίησα χθες ότι πρέπει να κάνω, εκτός από το 1 λεπτό κατακόρυφο, πρέπει να κάνω και ασκήσεις με ένα χέρι στον τοίχο για όσο περισσότερο μπορώ, να καταγράφω τα νούμερα, γιατί η καταγραφή δεδομένων είναι πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο. Και αρχίζω σήμερα, ελπίζω να συνεχιστεί αυτό. Η αρχή είναι η ήμιση του παντός, αλλά και η συνέχεια είναι πολύ σημαντική επίσης. Και θα κλείσω αυτό το βίντεο λέγοντας τέρμα οι δικαιολογίες, σταματάμε να είμαστε αργόσχολοι, γράφουμε τους στόχους μας κάτω και τους υλοποιούμε με δύναμη και ενθουσιασμό. Πολλά χαιρετίσματα από τη Φορταλέζα στη Βραζιλία και εύχομαι να περνάτε όλοι υπέροχα και να πραγματοποιείτε τους στόχους σας τον έναν μετά τον άλλον, όσο μικρή κι αν είναι.